Πυρά Ηρακλέους, οροπέδιο Ήττης. Εδώ κάηκε ο αρχαιότερος θεάνθρωπος, ο Ηρακλής, το κλέος της Ήρας, η δύναμη της ψυχής. Θεάνθρωπος, γιατί ο πατέρας του ήταν ο Ζεύς και η μητέρα του η Αλκμήνη. Ήτανε από πατέρα λοιπόν Θεό και από μητέρα θνητή. Στο βάθος διακρίνεται η οροσειρά της Ήττης και η κορυφή της Ήττης. Αριστερότερα διακρίνονται τα βαρδούσια με την κορυφή της. Πιο αριστερά στο βάθος η πυραμίδα, η κορυφή της Γιώνας. Αριστερότερα από το βαρύ με τα ύλατα που ανήκει στην Ήττη είναι η οροσειρά της Γιώνας. Πιο αριστερά στα 5-10 μέτρα στο έδαφος είναι ο βωμός του Ηρακλή. Εδώ κάηκε ο Ηρακλής. Αριστερότερα επεκτείνονται τα ερείπια του αρχαιολογικού χώρου, του βωμού, ακόμα και μέσα στα έλατα. Είναι γκρεμισμένος. Το τοπίο είναι μαγικό. Είναι στο οροπέδιο της Ήττης, ανάμεσα σε 3 βουνά, την Ήττη, τα Βαρδούσια και την Γιώνα, σε μια πλούσια ελατοφόρα περιοχή. Για να έρθετε εδώ πρέπει να φτάσετε στο χωριό Παύλανη, που είναι το κοντινότερο χωριό. Από εκεί ξεκινάει βατός χωματόδρομος, περίπου 1/4 20 λεπτά για να φτάσετε πολύ εύκολα σε αυτό το πανέμορφο κομμάτι της πατρίδας μας. Η ανακάλυψη της Ελλάδος συνεχίζεται.